Γεια σας, κυρία Μπαμπέτα. Κύριε Παπαγόρα, τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο διακυβεύεται με τα όσα έχουν γίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα στο συνέδριο του Μαρτίου για το κόμμα σας? Νομίζω ότι αυτό το οποίο διακυβεύεται στο συνέδριο του ΠΑΣΟΚ στο τέλος του Μαρτίου είναι ο τρόπος και η στρατηγική με την οποία θα πορευτούμε στις επόμενες εκλογές, όχι η στρατηγική στόχη όμως. Αυτή είναι ξεκαθαρισμένη τόσο από τον Πρόεδρο όσο και από τα συλλογικά μας όργανα, αλλά η διαδικασία με την οποία θα πάμε στις επόμενες εκλογές και κυρίως η στρατηγική την οποία θα ακολουθήσουμε για να νικήσουμε τις επόμενες εκλογές και να απαλλάξουμε τη χώρα από την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Ναι. Ήδη υπάρχει μια έντονη συζήτηση για τη στρατηγική κατεύθυνση, δηλαδή αν θα είναι αυτόνομη πορεία, αν θα υπάρχουν συνεργασίες, με ποιους, γενικότερα μια καθαρότητα έτσι στην κομματική γραμμή. Εσείς προς τα πού κατευθύνεστε, προς τα πού προσανατολίζεστε? Νομίζω ότι υπάρχουν συλλογικές αποφάσεις οι οποίες θα έχουν καθορίσει αυτά. Υπάρχει η απόφαση του συνεδρίου του 2022 που μιλά για αυτόνομη πορεία. Το ΠΑΣΟΚ θα είναι αυτόνομο θα κατέβει αυτόνομο στις εκλογές τις επόμενες. Επίσης όμως δεν έχει κρυφτεί ποτέ η διάθεση συνεργασιών. Ναι. Όπως σας είχα πει και την προηγούμενη φορά που είχαμε μιλήσει, κύριε Βαμπέτα, θεωρώ ότι υπάρχουν δύο κυρίαρχες παρατάξεις στην Ελλάδα. Η συντηρητική παράταξη και η προοδευτική παράταξη. Προφανώς το ΠΑΣΟΚ φιλοδοξεί να κερδίσει τις εκλογές για να συνεργαστεί μετεκλογικά, αν δεν που από ό,τι φαίνεται θα είναι αδύνατος για οποιοδήποτε κόμμα ο στόχος της αυτοδυναμίας, στο πλαίσιο της προοδευτικής παράταξης να σχηματίσει κυβέρνηση με άλλα κόμματα. Αυτό δεν είναι Ναι, το θέμα είναι όμως, καταλαβαίνετε κι εσείς από τη συζήτηση που ήδη έχει ξεκινήσει, είχαμε και την διαγραφή ακριβώς για αυτόν τον λόγο του κυρίου Παρασκευαΐδη, με ποιους ακριβώς θα συνεργαστεί και κάτω από ποιες προϋποθέσεις? Γιατί βλέπετε και προχτές ο Πρωθυπουργός αυτό το οποίο δήλωσε είναι ότι αν θέλουμε να έχουμε μια σταθερότητα είναι η Νέα Δημοκρατία, αν θέλουμε να πάμε ακυβέρνητο χαράβι κοινώς στο χάος χωρίς τη Νέα Δημοκρατία. Αν τεθεί δηλαδή τέτοιο θέμα ότι θα έχουμε ένα χάος, το ΠΑΣΟΚ μπορεί να το σκεφτεί με όρους και προποθέσεις να συνεργαστεί με τη Νέα Δημοκρατία ή όχι? Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ναι. Μου είπατε για τις δηλώσεις του κ. Παρασκευαΐδη. Ο κ. Παρασκευαΐδης διαγράφηκε γιατί έκανε μια ακραία δήλωση ότι θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε ακόμα και με ολοκληρωτικά καθεστώτα. Με δικτατορικά καθεστώτα, ναι. Ναι. Αυτό αντιλαμβάνεστε ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι ανεκτό και δεν μπορεί κανένας να κάνει τέτοιες δηλώσεις και να περιμένει ότι θα τον ανεχθεί και το υπόλοιπο συλλογικό. Όχι, αλλά έτσι όπως μου το θέτετε τώρα, δηλαδή για το δεύτερο σκέλος διαγράφει. Ναι, προφανώς. Άρα όπως δηλαδή για το πρώτο σκέλος ότι αν είναι να μείνει ακυβέρνητη η Ελλάδα πρέπει να συνεργαστούμε με όλους, με τους πάντες. Και για αυτό, αλλά το πρώτο σκέλος το οποίο λέτε θα μπορούσε να εκλειφθεί και σε μια προσωπική γνώμη. Μάλιστα. Και εγώ μπορεί να έχω προσωπικές γνώμες όπως οποιοδήποτε στέλεχος. Που να μην συνάδουν και εντελώς με την κομματική γραμμή. Ναι. Όμως το να είσαι εντελώς εκτός πλαισίου και κυρίως εκτός πλαισίου πολιτικού και πολιτικού συστήματος είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Άρα ο κύριος Παρασκευαΐδης διαγράφει για αυτό, όχι γιατί εξέφρασε μια προσωπική γνώμη του. Δεύτερον, ως προς το Μητσοτάκης ή χάος. Έχει απαντηθεί ξεκάθαρα ότι για εμάς ο Μητσοτάκης είναι το χάος. Έχει φέρει χάος στην ελληνική οικονομία, έχει φέρει χάος κυρίως και χωροταξικά αν το δούμε στην ελληνική περιφέρεια. Η ελληνική περιφέρεια στενάζει και για εμάς η κυβέρνηση Μητσοτάκη και ο τρόπος που ασκεί πολιτική είναι το χάος. Ναι. Άρα λοιπόν δεν τίθεται τέτοιο δίλημμα, τουλάχιστον στη δική μας πολιτική ανάλυση, για τον πολύ απλό λόγο ότι για μας είναι ο κρίσιμος πολιτικός στόχος να απαλλάξουμε τη χώρα από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Δεν τίθεται θέμα χάος από την άλλη μεριά. Τίθεται θέμα πολιτικών και πολιτικών συνεργασιών. Μάλιστα. Οι οποίες θα γίνουν με προοδευτικές παρατάξεις, από ό,τι αντιληφθήκα από αυτό το οποίο τοποθετηθήκατε πριν. Ναι, να συμπληρώσω κάτι μόνο, γιατί το ξέχασα κατά τη ρήμη του λόγου. Ότι το με ποιους, πώς και όλα τα υπόλοιπα θα τα καθορίσει ο ελληνικός λαός με την ψήφο του. Κανένας δεν μπορεί να κάνει ανάλυση σεναρίων για το ποιος θα συνεργαστεί, με ποιον θα συνεργαστεί. Εμείς λέμε το εξής. Θέλουμε να είμαστε πρώτο κόμμα για να μπορούμε να έχουμε τον πρώτο λόγο στο σχηματισμό κυβέρνησης και από εκεί και πέρα θα δούμε τα κόμματα τα οποία θα έχουν μπει στη Βουλή, με τι ποσοστό θα έχουν μπει στη Βουλή
και με τι πρόγραμμα θα έχουν κατέληξει στις εκλογές. Αυτά είναι τα διακυβεύματα. Δεν μπορούμε όμως να προκαταβάλουμε τον ελληνικό λαό στο τι θα ψηφίσει και τι δύναμη θα δώσει στα κόμματα. Ναι. Κύριε Παπαγόρα, αυτή η διεύρυνση η οποία ανακοινώσατε έχει υλοποιηθεί και σε τοπικό επίπεδο? Δηλαδή έχουν έτσι επιστρέψει ή έχουν εκφράσει τη θέληση να επιστρέψουν στελέχη σας σε επίπεδο φθιώτιδας? Εγώ θα σας πω ότι είναι κάτι το οποίο το είδαμε και χτες στις Νομαρχιακές Επιτροπές. Μα γι' αυτό σας ρωτάω. Στα πλαίσια του συνεδριακού διαλόγου και όλας με έναν διάλογο ο οποίος πραγματοποιήθηκε. Ότι είδαμε ανθρώπους οι οποίοι ξέραμε πως τα προηγούμενα χρόνια δεν μας προτιμήσαν ή είχαν αποστασιοποιηθεί με πάση περιπτώσει από το χώρο του ΠΑΣΟΚ. Παρ' όλα αυτά χτες τους είδαμε, τους είχαμε κοντά μας, μιλήσαμε μαζί τους και θεωρούμε ότι είναι μια ιδιαίτερα θετική εξέλιξη, καθότι και σε τοπικό επίπεδο, αλλά όχι μόνο σε πανελλαδικό, είναι πολύ σημαντικό να αθροίζονται δυνάμεις. Επέστρεψαν για την εκδήλωση ή θεωρείτε ότι επέστρεψαν για να μείνουν? Δεν θεωρώ ότι κάποιος παρίσταται σε μια κομματική εκδήλωση προσυνεδριακού διαλόγου και μάλιστα με όλο σχεδόν όλο το τοπικό στελεχειακό δυναμικό του ΠΑΣΟΚ παρόν, προκειμένου απλά να δούνε τι γίνεται ή απλά για να παρακολουθήσουν μια εκδήλωση και μετά να πάρουν τις αποφάσεις τους. Νομίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν αποφασίσει ότι η επόμενη μέρα στο χώρο της προοδευτικής παράταξης ανήκει ξανά στο ΠΑΣΟΚ και συστρατεύονται μαζί του. Μάλιστα. Άρα λέτε ότι έχει πετύχει αυτή η διεύρυνση και σε τοπικό επίπεδο. Αρχίζουν στελέχη να επιστρέφουν στο χώρο σας που είχαν φύγει. Λέω ότι προχωράει. Ναι. Το κατά πόσον πετυχαίνει κάτι μένει να αποδειχθεί και στην κάλπη όταν έρχονται οι εκλογές. Αλλά λέω ότι είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται και προχωράει. Και θεωρούμε ότι μπορεί να πετύχει. Ναι. Κύριε Παπαγόρα, γιατί βάλετε τόσο πολύ το τελευταίο χρονικό διάστημα το ΠΑΣΟΚ? Η αλήθεια είναι ότι ακόμα και η Νέα Δημοκρατία σας έχει βάλει απέναντι και από ό,τι φαίνεται σαν να είναι ο κύριος στόχος το ΠΑΣΟΚ. Και αναφέρομαι στο γεγονός όλα όσα γίνονται το τελευταίο χρονικό διάστημα, όλες οι δηλώσεις, το γεγονός ότι προσπαθούν να περάσουν ότι εκτός από την πολιτική κρίση, αν θέλετε, δεν περνάτε μια κρίση μόνο στο κοινοβουλευτικό επίπεδο, αλλά από ό,τι φαίνεται την περνάτε και στο επίπεδο των εργαζομένων. Αναφέρομαι σε όλα αυτά που έγιναν με τον κύριο Παναγόπουλο για τις εκλογές, για τα διαφορετικά ψηφοδέλτια. Γιατί βάλετε τόσο πολύ, θεωρείτε, το ΠΑΣΟΚ? Αυτό είναι ένα αφήγημα, έτσι όπως το διατυπώσατε, το οποίο εκφράζεται κυρίως από τη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Και εμένα θα μου επιτρέψετε να πω ότι εκφράζεται και από τον ξενιστή της Νέας Δημοκρατίας, που είναι το σύστημα Μητσοτάκη. Θεωρώ ότι υπάρχει μια σαφής διάκριση. Πρώτον, είναι το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος είναι ο παραδοσιακός ιδεολογικός αντίπαλος του ΠΑΣΟΚ, και υπάρχει και ένας ξενιστής πάνω σε αυτό το σώμα, το οποίο είναι το σύστημα Μητσοτάκη, το οποίο το κάνει ακόμα χειρότερο από ό,τι ήταν. Ναι. Αυτό λοιπόν, ποιο είναι αυτό το σύστημα Μητσοτάκη? Αυτό λοιπόν είναι το σύστημα διακυβέρνησης το οποίο έχει εγκαθιδρύσει του επιτελικού κράτους με τους δικούς του κολλητούς, οι οποίοι στην πραγματικότητα κυβερνούν τη χώρα, με την απαξίωση των Υπουργείων, με την απαξίωση της πολιτικής διαδικασίας, με τα σκάνδαλα τα οποία σκάνε το ένα πίσω από το άλλο. Και θα έρθω στην κύρια ερώτησή σας να πω ότι ακόμα και αυτά τα οποία επικαλείται η Νέα Δημοκρατία είναι κυρίως κατά την περίοδο διακυβέρνησής της. Να δεχτούμε λοιπόν για τον κύριο Παναγόπουλο ή για ό,τι άλλο θεωρεί η Νέα Δημοκρατία ότι πρέπει να ελεγχθεί, πρέπει να δει το φως της δημοσιότητας. Ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι είχαν την αρμοδιότητα ελέγχου? Ποιοι ήταν οι πολιτικοί προϊστάμενοι? Ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι δίνανε αυτά τα λεφτά? Ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι διαχειρίζονταν σε κεντρικό επίπεδο? Γιατί μπορούμε να συζητήσουμε για ένα έργο το οποίο ανέλαβε κάποιος κάπου, αλλά ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι εφάρμοσαν και υλοποίησαν αυτή τη στρατηγική? Δεν ήταν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Άρα λοιπόν τι προσπαθεί να κάνει ακριβώς? Να αναγάγει στο πρόσωπο του ΠΑΣΟΚ δικά της σκάνδαλα. Το Υπουργείο Εργασίας και η κυρία Κεραμέως έχουν βάλει την υπογραφή τους σε αυτά τα οποία επικαλείται η Νέα Δημοκρατία. Δεν θα έρθει λοιπόν να κάνει και τον τιμητή σε μια περίοδο όπου η εισοδεία η οποία αποπνέει η διακυβέρνηση της χώρας
είναι αμίμητη σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη περίοδο του παρελθόντος. Η υπογραφή βέβαια μπορεί να είναι της κυρίας Κεραμέως, όπως λέτε, αλλά αυτό δεν πάβει να είναι στελέχη του Πασόκ που είναι εμπλεκόμενα, τουλάχιστον αυτά που φαίνονται στη δημοσιότητα. Και αναφέρομαι και στον κύριο Παναγόπουλο και στην κυρία, μου διαφεύγει τώρα το όνομά της, σχετικά με τα επιδόματα. Ακριβώς, την κυρία Χατζηδάκη με τα επιδόματα του ΟΠΕΚ. Η διαφορά είναι η εξής. Κανένας δεν ελέγχει ένα κόμμα για το τι έκανε ένα μεμονωμένο πρόσωπο στη δουλειά του, και για τα καθήκοντά του. Δεν έχει καμία σημασία αν κάποιος προϊστάμενος σε μια υπηρεσία είναι Πασόκ, Νέα Δημοκρατία ή οτιδήποτε. Σημασία έχει το αν υπάρχει αυτό βέβαια πάει περισσότερο στην κυρία Χατζηδάκη που λέτε, έτσι. Σημασία έχει το αν υπάρχει άμεση εμπλοκή του ίδιου του κόμματος, της ηγεσίας του, και αν υπάρχει καθετοποιημένη οργάνωση σε αυτό το πράγμα, σε όποιο επίπεδο και βάθος αν φτάνει αυτό. Αυτό δεν τεκμέρεται από κάπου. Άρα λοιπόν, το να πιάσω και να βρω κάποιον ο οποίος ελέγχθηκε και είναι η Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, Πασόκ, ΚΟΕ, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, είναι το μόνο εύκολο. Πού οδηγεί αυτή η κατάσταση? Μήπως προσπαθούμε να ποινικοποιήσουμε τα πολιτικά, πιστεύω, όλων των υπολείπων, οι οποίοι την χάνει να έχουν τα ίδια πολιτικά, πιστεύω, με κάποιον ο οποίος ελέγχεται αλλά δεν κατηγορείται? Γιατί εδώ πέρα πρέπει να βάλουμε και τα πράγματα στη σωστή διάσταση. Τι κάνει η Νέα Δημοκρατία? Αφήνει προς τα έξω να εννοηθεί ότι υπάρχουν πάρα πολλοί κατηγορούμενοι οι οποίοι ανήκουν στο χώρο του Πασόκ. Πρώτον, δεν ενδιαφέρει κανέναν αυτό. Ενδιαφέρει η είδηση αυτό καθ' αυτό, το αν υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να ελεγχθεί και να μάθουμε τι έχει γίνει. Όχι το που ανήκει πολιτικά ο καθένας. Δεύτερον, προσπαθεί να ποινικοποιήσει την πολιτική άποψη των υπολείπων που συμπίπτει με αυτούς τους ανθρώπους. Από πού και σπου? Σε τι πρακτικές γυρνάμε? Μήπως γυρνάμε σε πρακτικές οι οποίες θυμίζουν τις πιο σκοτεινές περιόδους της πολιτικής ζωής της χώρας? Μάλιστα. Καταλαβαίνω ότι είναι ένα κρίσιμο συνέδριο, γενικότερα αν θέλετε, για την πολιτική φυσιογνωμία του Πασόκ. Από την άλλη, μια και το αναλύσαμε όλο αυτό, απαντήσατε στις ερωτήσεις, υπάρχει και θέμα πέρα από την πολιτική φυσιογνωμία του Πασόκ και θέμα συνέδρων. Δηλαδή γίνεται και μια μάχη, αυτό το οποίο ακούγεται, μάχη εντός εισαγωγικών, για τον συσχετισμό δυνάμεων. Έχει αποφασιστεί πώς θα γίνει η επιλογή των συνέδρων? Έχει αποφασιστεί στην πολιτική γραμματεία της Κεντρικής Οργανωτικής Επιτροπής Συνεδρίου, ομόφωνα μάλιστα. Θα είναι η αριστείδη συνεδρία αυτή που είναι συνήθως τα πρώην μέλη της Κεντρικής Επιτροπής της, δηλαδή, και κάποιοι εκπρόσωποι από συλλογικά όργανα, και από εκεί και πέρα θα είναι ένα συνέδριο με 3.800 εκλεγμένους συνέδρους ανά την Ελλάδα. Νομίζω ότι είναι ένας πολύ ικανός αριθμός για να εκπροσωπηθούν όλοι με τον τρόπο που θα τους αναδείξουν οι τοπικές τους κοινωνίες και θα εκλέξουν τους συνέδρους. Νομίζω ότι δεν τίθεται θέμα από αυτό. Τώρα, αν κάποιοι πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν σε ένα συνέδριο να το αγάγουν αναμέτρηση σχετικών, αυτά θα σας πω, κυρία Μπαμπέτα, ότι πάρα συνέβαιναν στα κόμματα. Υπάρχουν και συσχετισμοί, υπάρχουν και συγκρούσεις, υπάρχουν και διαφωνίες. Νομίζω όμως ότι στη φυσιογνωμία του ίδιου του Πασόκ οι συγκρούσεις και οι διαφωνίες ήταν πάντα αυτές οι οποίες το κάνανε να προχωράει μπροστά. Θα μπορούσα να θυμίσω πολλές ιστορικές καμπές που πέρασε το κόμμα, το οποίο βγήκε πραγματικά σε πολύ καλύτερη κατάσταση μετά από διαφωνίες και συγκρούσεις. Εγώ δεν φοβάμαι την πολιτική σύγκρουση. Φοβάμαι μόνο τις συγκρούσεις οι οποίες είναι αμιγώς οργανωτίστικου τύπου. Αυτές νομίζω ότι δεν ενδιαφέρουν κανέναν και αν μπούμε σε μια τέτοια διαδικασία πάμε χαμένοι. Μάλιστα. Εγώ θα συμπληρώσω ότι όντως αυτό που έχει μείνει, ένα από τα χαρακτηριστικά που λέτε εσείς του Πασόκ, τουλάχιστον στο παλιό Πασόκ, είναι ότι πραγματικά παρά τις διαφωνίες και παρά τα προβλήματα που είχατε, όταν φτάνατε στις κάλπες υπήρχε μια πολύ μεγάλη συσπήρωση στο κόμμα. Ας ελπίσουμε να επιστρέψουν αυτές οι εποχές. Σας ευχαριστώ. Για τους παλιότερους ακροατές, το Πασόκ βγήκε ενωμένο μετά το πεντελικό. Σωστά. Τους πιο μεγάλους. Άρα νομίζω ότι έχουμε βάλει βαθιά παρακαταθήκη σε κάτι τέτοιο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπαγορά. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.